Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ρία και αυτή την εβδομάδα, όπως έχετε δει από τον τίτλο του βίντεο, θα πλέξουμε μαζί ένα γαρίφαλο. Κάθε μήνας έχει το δικό του λουλούδι. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα να ξεκινήσουμε μια θεματική ενότητα όπου κάθε μήνα θα σας δείχνω το λουλούδι του μήνα, το οποίο στα αγγλικά το λένε birth flower, είναι το λουλούδι του μήνα που έχεις γεννηθεί. Το λουλούδι λοιπόν του μήνα Γενάρη είναι το γαρίφαλο και για τους επόμενους 12 μήνες θα σας δείχνω το λουλούδι του κάθε μήνα για να το κάνετε ό,τι θέλετε. Εγώ σκέφτηκα και όπως σας έχω δείξει και στην αρχή του βίντεο να κάνω κάτι συνδυαστικά με κέντημα ώστε να μπορέσω είτε σε ένα ενιαίο κάδρο είτε σε διαφορετικά καδράκια να έχω τους μήνες όλου του χρόνου. Και αν σας ενδιαφέρει, επειδή δεν είμαι πολύ καλή στο κέντημα, κάνω ό,τι νομίζω, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμα έτσι όπως βγήκε. Αν σας ενδιαφέρει, θα μπορούσα να σας δείξω και πώς έχω κάνει και το κέντημα. Έχω τραβήξει κάποια πλάνα, δεν ξέρω πώς θα βγουν για να κάνω ένα short βίντεο ή θα το ανεβάσω στο Instagram, δεν είμαι σίγουρη, εξαρτάται τι έχω τραβήξει, δεν το έχω δει ακόμη. Εννοείται ότι αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, με ρωτάτε κάτω στο κουτί περιγραφής και μην ξεχάσετε, αν σας αρέσει το βίντεο, να κάνετε like, να πατήσετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε και το κουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις και αν θέλετε μπορείτε να με ακολουθήσετε και στο Instagram. Πάμε να ξεκινήσουμε να σας δείξω πώς έχω φτιάξει το γαριφαλάκι. Για να φτιάξω το γαριφαλάκι μου θα χρησιμοποιήσω το κόκκινο κοτόν περλέ και έχω και αυτό εδώ της Demi-Sè, να σας δείξω, είναι λίγο πιο σκούρο, δεν είναι μακριά οι αποχρώσεις, δεν ξέρω πώς φαίνεται τώρα στην κάμερα, είναι το 817, βελονάκι νούμερο 2, θα χρειαστώ ψαλιδάκι και βελόνα ραψίματος. Πάμε να ξεκινήσουμε με το κοτόν περλέ πρώτα. Να βρω την άκρη μου. Θα ξεκινήσω κάνοντας πολύ χαλαρά μία αλυσίδα από 32 πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αφού έχω κάνει πολύ χαλαρά τους πόντους μου, θα αφήσω τις δύο αλυσίδες που έχω φτιάξει από εδώ και θα μπω στην τρίτη και θα κάνω 3 ποδαράκια. Αν το νήμα που θα χρησιμοποιήσετε είναι πιο χοντρό, μπορεί να αρκεί να κάνετε και από 2 ποδαράκια σε κάθε αλυσίδα. Εμένα μου φαίνεται ότι είναι πιο γεμάτο με 3 ποδαράκια λόγω του κοτόν περλέ. Συνεχίζω στο επόμενο και για κάθε επόμενη αλυσίδα μέχρι το τέλος θα κάνω 3 ποδαράκια.
τελειώσει με την πρώτη μου σειρά. Θα κάνω μία αλυσίδα από 2 και τώρα σε κάθε πόντο θα κάνω από 2 μισά ποδαράκια. Λοιπόν, κάνω εδώ στον ίδιο πόντο μισό ποδαράκι και σε κάθε επόμενο πόντο μέχρι το τέλος της σειράς από 2 μισά ποδαράκια για να μην σας ζαλίζω. Λοιπόν, έχω τελειώσει και με τη δεύτερη σειρά. Βλέπετε πώς έχει γίνει. Και τώρα εννοείται ότι μπορείτε να συνεχίσετε με το ίδιο νήμα. Απλώς δίνει ένα λίγο πιο ωραίο τελικό αποτέλεσμα με τη διαφορετική απόχρωση. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο είναι που θα κόψω την κλωστή μου. Έλα μου. Και θα πάρω το άλλο μου νήμα.
περάσω το βελονάκι μου από κάτω. Δεν δένω ακόμα, δεν με νοιάζει, μετά θα ασφαλίσω. Τραβάω λιγάκι. Και τώρα θα ξεκινήσω κάνοντας μία αλυσίδα από 3. Θα μπω στον επόμενο πόντο που βρίσκω από κάτω και θα πλέξω βουβό. Αλυσίδα από 3, στον επόμενο πόντο βουβό. 2, 3, στον επόμενο πόντο βουβό. 1, 2, 3, στον επόμενο πόντο βουβό. Up. Και βλέπετε σχηματίζει αυτό εδώ το κατσαρό που έχει το γαρίφαλο. Συνεχίζω έτσι μέχρι το τέλος της σειράς για να σας δείξω πώς θα το κλείσουμε. Αφού τώρα έχω φτάσει στο τέλος, θα κόψω λίγη κλωστή. Πώς είναι αυτή? Και θα την περάσω στο βελόνι μου. Δεν σας το δείχνω αυτό γιατί θα κάνουμε καμιά ώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, το έχω περάσει στο βελόνι μου, να το ασφαλίσω εδώ. Και το περνάω χαλαρά το βελόνι, δεν με νοιάζει, για να φτάσω εδώ στην άκρη που έκανα την αρχική μου αλυσίδα. Και περνάω τώρα πολύ χαλαρά το βελόνι στην αρχική μου αλυσίδα. Και σφίγγω. Το φτιάχνω λίγο εδώ να μου κάτσει όμορφα.
Θα κρύψω και τις υπόλοιπες κλωστές και τώρα, αφού το έχω φτιάξει λιγάκι, περνάω την κλωστή μου από κάτω για να του δώσω το σχήμα που θέλω. Τώρα εδώ φαίνονται και οι υπόλοιπες κλωστούλες, αλλά θα τις κρύψουμε, δεν έγινε κάτι. Και το γαριφαλάκι μου είναι έτοιμο. Ξέρω πώς σας φαίνεται. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το like, να πατήσετε και το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο και αν θέλετε μπορείτε να με ακολουθήσετε και στο Instagram. Φιλάκια πολλά, τα λέμε την άλλη εβδομάδα.